Παιδιά, βλέπετε τι τεράστιες μηχανές που έχει. Παναγία μου! Αυτό είναι το πλοίο που δουλεύει ο παπάς της Νεφέλης. Και είναι μηχανικός. Τι είδος πλοίου φαντάζεστε ότι είναι αφού έχει βαρέλια? Συγχαρητήρια! Είναι φορτικό πλοίο. Γεια σας, είμαι ο παπάς της Νεφέλης. Δουλεύω στο δεξαμενόπλαιο. Η ειδικότητά μου είναι β' μηχανικός. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη Σιγκαπούρη και μεταφέρουμε πετρέλαιο ανά όλο τον κόσμο. Θα σας δείξω ένα σύντομο βίντεο για το πώς είναι το μηχανοστάσιο κάτω και κάποιες φωτογραφίες για πώς είναι ένα δεξαμενόπλαιο απ' έξω.